που μου τον έβασες απάνω ρε στη μέση. Σαν πάπλαμα είναι. Λίγο ρε κατέβαστο, λίγο. Δεν φαίνεται, μαύρο είναι έτσι, γι' αυτό σου λέω λίγο κατέβαστο. Λίγο, όχι πολύ. Σήμερα η μάτια είναι του κόλου. Ναι, Μεσί. Δεν φαίνεται ρε Κρήτη. Έλα. Σήμερα το δωμάτιο είναι του κόλου. Δεν φαίνεται. Έχει Δημήτρη μου, έχει πολλούς. Δεν φαίνονταν καλά ρε εσύ κύριε, γιατί είναι μαύρο, γι' αυτό σου λέγα κατέβασε για να δω λίγο τη φορμούλα του, γιατί εκεί το μαύρο δείχνει ένα πράγμα τίποτα. Άνοιξε και ο αέρας κάμ για να συγκριθούμε, για να δούμε τώρα, αναποντούλα μου δίνουμε ψήφους, έτσι, ποιος είναι πιο ωραίος. Δεν ανοίγει η κάμερα του, δεν ανοίγει η κάμερα του. Η βιντεολότινγκ δεν ανοίγει αεράκι. Προσπαθώ να την ανοίξω, δεν ανοίγει. Δεν ανοίγει, περίμενα, είναι από το πάλα αυτό που το κολλάει πάντα. Από κόλλους δόξα σε Θεός, γεμάτο είμαστε, όλοι κόλλοι. Για να δούμε τώρα, ανοίγουμε. Κύριε, ωραίο κόλλο έχεις, αφού αποφάσισα να αλλάξω τις προτιμήσεις. Έφυγε ο μαλάκα. Έπεσε, έκανε μπουμ. Στη Φλόρινα έχει πολύ. Μόλις άνοιξε κάμπ του